Εγώ τώρα είμαι εδώ στο τραπέζι του Έχει Γούστο και θα υποδεχθώ αμέσως έναν άνθρωπο που είναι το ζωντανό παράδειγμα της δύναμης που μπορεί να έχει κάποιος όταν θέλει, όταν έχει πείσμα και όταν το βάλει καλά στο μυαλό του ότι η διαφορετικότητα, η αναπηρία, η έλλειψη σωματικών ικανοτήτων δεν είναι η στέρηση. Καλωσορίζω αμέσως τον Ανδρέα Κουζέλη. Γεια σας, κύριε Κουζέλη. Γεια σας, κύριε Ζουχαρά. Ο κύριος Κουζέλης είναι ιδιοκτήτης και ιδρυτής των εκδόσεων Εκκίνηση από το 1999. Είναι συνεργάτης μέσω των εκδόσεων αυτών του μηνιαίου ένθετου Ανάμεσα της εφημερίδας Ελευθεροτυπία, το οποίο πετέλεσε και το πρώτο βήμα έκφρασης των ατόμων με αναπηρίες στον ημερήσιο τύπο. Το 2000 έγινε αυτό. Είναι εκδότης από τον Απρίλιο του 2001 του τοπικού πολιτιστικού περιοδικού Περικλέου Σχολαργού. Είναι συγγραφέας πολλών βιβλίων, αλλά δεν θα τα πω εγώ, θα τα πει εκείνος, γιατί σε διάφορες κουβέντες που έχουμε κάνει έχει μια εξαιρετικά πρωτοποριακή, επαναστατική, θα έλεγα, θέση και στάση απέναντι σε αυτό που λέγεται άτομα με αναπηρίες. Κύριε Κουζέλη, καταρχάς, πώς τα καταφέρετε, πώς γράφετε τα βιβλία σας, πώς τα γράφετε, με τι τρόπο, τα υπαγορεύετε? Εν μέρει τα υπαγορεύω, εν μέρει τα γράφω στον υπολογιστή, αλλά το ζητούμενο δεν είναι πώς η σκέψη αποτυπώνεται σε έντυπη μορφή, αλλά τι δημιουργεί την ίδια τη σκέψη και την ανάγκη να εκφραστώ μέσα από τα βιβλία μου ή το περιοδικό μου. Εκεί είναι το ζητούμενο. Και θέλω να πω το εξής, ότι βασικό σημείο αφετηρίας και κίνησης κάθε συγγραφικού έργου είναι ένα και μόνο: η επικοινωνία μου με τον έξω κόσμο και η κριτική μου, όχι σαν ανάπηρος συγγραφέας. Δεν θέλω να κρυθώ βάσει της αναπηρίας μου, αλλά η κριτική μου σαν συγγραφέας. Απλώς σαν συγγραφέας. Κύριε Κουζέλη, εσείς από τι πάσχετε? Έχω μια αναπηρία. Ιατρικά ο όρος λέγεται σπαστική τετραπληγία ή τετραπάρηση. Αυτό το γεννηθήκατε έτσι? Ναι. Στη διάρκεια της ζωής μου, αν πρέπει να ορίσουμε ένα σημείο αφετηρίας της ύπαρξης αυτής της αναπηρίας, είναι το σημείο 0. Γεννήθηκα έτσι. Ήταν λάθος των γιατρών το οποίο έκανε να γεννηθείτε έτσι? Θα μπορούσα να το χρεώσω και σε λάθος γιατρών. Ναι. Έτσι, αλλά το ζητούμενο δεν είναι πού είναι το λάθος ή τι έφτιαξε σε εισαγωγικά. Το θέμα είναι ότι υπάρχει μια αναπηρία, ζω αυτή που έχουμε και δημιουργώ πέρα από αυτή. Και τι κάνατε από εκεί και πέρα με αυτό το δεδομένο της ζωής σας, με δεδομένο αυτή σας την αναπηρία? Λοιπόν, εγώ θέλω να πω ότι κάνατε τόσο πολλά που ένας άνθρωπος χωρίς αναπηρία πρέπει να τα θαυμάζει. Ήσασταν, η κοινωνική σας δράση είναι εξαιρετικά πλούσια. Ήσασταν υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σχολαργού το 1998, υποψήφιος βουλευτής επικρατείας με το Δίκη το 2000, μέλος του Πανελληνίου Συλλόγου Παραπληγικών το 2001, μέλος της Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών, κύριε Κουζέλη, το 2003. Και κάνετε όλες αυτές τις εκδόσεις, γράφετε αυτά τα βιβλία, τα οποία θέλω να τα δείξω. Είναι ποίηση και καταπακτή, ένα βιβλίο ποίησης. Είναι αυτό το βιβλίο, Ήτα, από τις εκδόσεις Εκκίνηση. Και είναι και αυτό το βιβλίο, Επισκέπτες Ονείρου, ένα θεατρικό διήγημα του κυρίου Κουζέλη, Επισκέπτες Ονείρου, το οποίο αφιερώνεται
Ακούστε την αφιέρωση, μου άρεσε πολύ κύριε Κουζέλη η αφιέρωσή σας, για όλους τους γενναίους υπνοβάτες που ακροβατούν στα όρια του νου και βιώνουν ανεπανάληπτα την ειδονή που απλόχερα δορίζει ο φόβος της ελεύθερης πτώσης. Θα μπορούσα να απαντήσω παίρνοντας σαν αφετηρία την ίδια την αφιέρωση. Ο κάθε στόχος περικλεί μια διαδρομή και μέσα σε αυτή τη διαδρομή ο στόχος είναι γεννηθύνεται ή ελαχιστοποιείται. Η κάθε διαδρομή στόχου είναι μια ελεύθερη πόση προς το άγνωστο. Οπότε αυτό που κάνω, αυτό που έχω επιλέξει σαν στόχους να δομήσουν δεν είναι τίποτα περισσότερο από απλές διαδρομές τις οποίες βιώνω στη συνέχεια τους, στη διαδικασία τους, αν το θέλετε καλύτερα. Από εκεί και πέρα δεν νομίζω ότι έχω καταφέρει τίποτα πολύ σπουδαίο. Αυτό που κατάφερα είναι να μην αρκεστώ σε σημαντικές καταστάσεις μιας μικρής μερίδας ανθρώπου. Και έχετε και μια άποψη, για την εξωστρέφεια που πρέπει να διέπει τα ίδια τα άτομα με αναπηρία, με ειδικές ανάγκες. Δηλαδή να μην τα περιμένουν όλα από την πολιτεία, η οποία σαφέστατα και πρέπει να προσφέρει τις δυνατότητες κίνησης, εργασίας σε αυτά τα άτομα, αλλά και την εξωστρέφεια και τη δυναμική των ίδιων των ατόμων που πρέπει να τα έχουν αυτά για να τα προσφέρουν. Κοιτάξτε να δείτε, ζώντας σε μια κοινωνία που συνεχώς αλλάζει, γιατί αυτός είναι, αν θέλετε, ο ρόλος της, να αλλάζει. Σίγουρα η συντεταγμένη πολιτεία οφείλει και πρέπει να αποδώσει τα μέγιστα έτσι ώστε οι κοινωνικές ομάδες οι οποίες στερούνται κοινωνικές ένταξεις να έχουν τα εφόδια έτσι ώστε να ενσωματωθούν στο ευρύτερο κοινωνικό πλαίσιο. Είναι μύθος κλασικός ότι μόνο η πολιτεία μπορεί να εξασφαλίσει την κοινωνικοποίηση των ατόμων με αναπηρία. Είναι μύθος αυτό. Είναι μύθος. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό. Αν τα ίδια τα άτομα με αναπηρία δεν καθιερώσουν την αναγκαιότητα της σύμπαξης τους και τη συμμετοχή τους σε αυτή την κοινωνία. Καμία κοινωνία, καμία πολιτεία δεν θα έρθει κάποια πρωί να πάρει τα άτομα από το χέρι να τους πει ελάτε συμμετέχετε. Είναι πολύ λογικό, συγγνώμη που θα το πω, να παρακάνουν αυτοκίνητα σε άδειες πεζοδρομίων που είναι ειδικά κατασκευασμένες για αναπηρικά αμαξίδια. Σκεφτείτε την ψυχολογία του εκάστοτε αγχωμένου οδηγού μέσα σε αυτό το σύστημα να διανύσει τη διαδικασία της ημερήσιας εργασίας του όταν δεν έχει παραελάχιστα χώρους στάθμευσης, ναι. Και τον πρέπει αναπηρικά αμαξίδια μία φορά το χρόνο να κυκλοφορούν. Ναι, τι θα τον κάνει όμως τον πολίτη να έχει την ευαισθητοποίηση, να μην παρκάρει εκεί που είναι ο χώρος για τα ειδικά αμαξίδια, κύριε Κουζέλη? Δηλαδή η κοινωνία, τα άτομα με αναπηρία να κυκλοφορούν πολύ περισσότερο. Κάθε κοινωνία εξελίχθηκε βάσει των αναγκών της. Μόνο όταν βγούμε εμείς προς τα έξω και δηλώσουμε την αναγκαιότητα της προσβασιμότητας, ο εκάστοτε οδηγός θα το σκεφτεί και δεν θα παρακάνει καμία κοινωνία, κανένα πρόστιμο. Δεν μπορεί να τον αναγκάσει. Να διεκδικήσετε δηλαδή το χώρο που δικαιωματικά σας ανήκει. Δικαιωματικά, όχι δυνητικά. Έτσι.
Ο κύριος Κουζέλης σήμερα, κύριε Κουζέλη, είναι Ευρωπαϊκό Έτος Ατόμων με Αναπηρία το 2003 και σήμερα μιλά και μάλιστα προετοίμασε επί πολλές μέρες αυτή την ομιλία του με θέμα άτομα με αναπηρία, αλήθειες και ψέματα στο Αμφιθέατρο Μίκης Θεοδωράκης στο Δημαρχείο Χολαργού απόψε στις 7.30 το απόγευμα. Θα είναι ο κεντρικός εισηγητής ο κύριος Κουζέλης. Και όποιος θέλει μπορεί να πάει μέχρι εκεί, να τον ακούσει και να θέσει και ερωτήσεις για αυτά τα πολύ σημαντικά που λέει και υποστηρίζει, και εγώ τα συνυπογράφω ανεπιφύλακτα. Κύριε Κουζέλη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είχατε την καλοσύνη να έρθετε. Καλή συνέχεια στο συγγραφικό σας έργο και στην κοινωνική σας δραστηριότητα. Να είστε καλά. Θα πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα τώρα και αμέσως μετά η συνέχεια του Έχει Γούστο.